να ευχαριστήσω για τη φιλοξενία. Αν και περισσότερο δέχομαι ότι είμαι από αυτούς που φιλοξενούν και όχι ως φιλοξενούμενος. Σίγουρα να ευχαριστήσω δημόσια το Σύλλογο των Φουσκωτών του Ρότα για αυτό το κοινωνικό έργο που κάνουν. Είναι τεράστια σημασία και με τον καιρό και με την εμπειρία πιστεύω ότι θα γίνουμε ακόμα περισσότερο μέσα σε αυτή την αίθουσα και στα υπόλοιπα νησιά. Στίχημα είναι να έρθουμε πλήρης όλες τις ειδικότητες και να προσφέρουμε. Βλέπουμε, έχουμε εικόνα για την ανάγκη των νησιών μας. Θα συμμετέχουμε με μεγαλύτερο ζήλο, πιο οργανωμένα, γιατί το δίκτυο αλληλεγγύης σε αυτή την περίοδο είναι περισσότερο αναγκαίο από ποτέ. Ευχαριστώ από καρδίας και τον Δήμο Καρπάθου και όλους τους φορείς και τον Προκαρπαθιακό και τους μεγάλους χορηγούς, γιατί χωρίς την συμπαράσταση όλων αυτών δεν θα γινόταν αυτή η διαδρομή εδώ και πραγματικά χαίρομαι και συγκινούμαι όταν προσφέρω στον τόπο των προγόνων και στα υπόλοιπα νησιά. Σας ευχαριστώ.